Αγιουρβέδα, μια παράξενη λέξη, σανσκριτική. Είναι επιστήμη, είναι φιλοσοφία. Για ποιο λόγο ένας γιατρός ασχολείται με Αγιουρβέδα? Αυτά είναι τα ερωτήματα. Και έτσι όταν δούλευα στο Manchester Royal Infirmary και έκανα έρευνα στο άστρο, αυτό που παρατηρούσα ήταν ότι κάθε ασθενής δρά και στην υγεία και στην ασθένεια με διαφορετικό τρόπο. Και το ερώτημα μου ήταν πώς μπορούμε να ποσοτικοποιήσουμε αυτές τις διαφορές και να τις χρησιμοποιήσουμε και για την πρόληψη σε έναν ασθενή και για τη θεραπεία της υγείας. Και τότε ήμουν τυχερός, διότι συνάντησα έναν Ινδό γιατρό, Βαΐντια όπως λέγεται, είναι ο τίτλος του γιατρού Αγιουρβέντα στο Λονδίνο, το όνομα του Βαΐντια Άσβιν Μπάροτ, ο οποίος ακριβώς ασχολείται με αυτή την παραδοσιακή ιατρική. Αλλά σαν μοντέρνος γιατρός, είχα πάντα αυτή την αίσθηση. Η μοντέρνα ιατρική, η παραδοσιακή ιατρική, είναι φίλοι, είναι εχθροί, είναι σύμμαχοι, πώς μπορούμε να τους βάλουμε μαζί? Και έτσι ξεκίνησε η ιστορία με την Αγιουρβέντα και αυτό είναι το 1990 στην Αγγλία, όπου δούλευα στη Harley Street. Και εκεί πέρα ανακάλυψα ότι τελικά η ιατρική είναι μία. Απλά, στη μοντέρνα ιατρική, οι όροι που χρησιμοποιούμε για την υγεία, οι όροι που χρησιμοποιούμε για την ασθένεια είναι πολύ πιο στατικοί. Και έτσι, όταν μιλάμε για ασθενείς στη μοντέρνα ιατρική, κοιτάζουμε τις χημικές ουσίες που έχουμε μέσα μας, τη χολυστερίνη, την ουρία, την κρεατινίνη. Επίσης, κοιτάζουμε ακτινογραφίες και αυτό μας δίνει ένα κατά κάποιο τρόπο υπόστρωμα του πώς είναι η υγεία του ασθενούς. Στην Αγιουρβέντα έχουμε μια διαφορετική προσέγγιση. Μιλάμε όχι μόνο για τις ουσίες που έχει ασθενής μέσα του, αλλά επίσης για τις ενέργειες που έχει. Και τι είναι αυτές οι ενέργειες? Στα σανσκριτικά λέγονται τρία ντόσας ή η τριντόσα θέραπη. Και αυτό είναι που με προσέλκυσε στη θεωρία του Αγιουρβέντα, γιατί ήταν μια πολύ πιο δυναμική προσέγγιση. Πολύ απλά. Ένα σώμα για να είναι ζωντανό έχει τρεις ενέργειες. Ένα έχει κίνηση. Κινείται η καρδιά μας, κινείται ο αέρας στους πνεύμονες. Κινούμεθα εμείς καθώς κάνουμε γυμναστική. Δεύτερον, εκτός από κίνηση, έχει μια αλληλεπίδραση, έχει μια συνεχή μεταμόρφωση. Τρώμε ένα μήλο, πηγαίνει στο στομάχι μας, διασπάται. Αυτή η διάσπαση, αυτός ο μεταβολισμός, αυτή η απορρόφηση ουσιών είναι που ονομάζουμε η ενέργεια πίτα, το δεύτερο ντόσα. Το τρίτο είναι η ενέργεια η οποία ισορροπεί όλες τις δράσεις μέσα μας. Και έτσι σκεφτείτε, κίνηση, κινείται το μήλο, πηγαίνει μέσα μου, ενέργεια βάτα. Αλληλεπίδραση με τα γαστρικά οξέα, το καίω, το μεταβολίζω, ενέργεια πίτα. Το απορροφώ, είναι πάλι βάτα γιατί είναι μια κίνηση που πάνε όλες οι ουσίες στο αίμα μου. Πάλι το μεταβολίζω στο σηκώτη, αλλά ξαφνικά επειδή έχει ανέβει το ζάχαρό μου, το πάγκρεας βγάζει πιο πολύ ινσουλίνη για να ισορροπήσει. Αυτή η ενέργεια κάφα. Και έτσι λέει η Αγιουρβέντα ότι μέσα μας έχουμε τρεις ενέργειες. Κίνηση, ενέργεια βάτα, αλληλεπίδραση, ενέργεια πίτα, επανισορρόπηση, ενέργεια κάφα. Αυτή η δυναμική πλευρά της υγείας είναι που προσθέτει στη μοντέρνα ιατρική. Και έτσι και βέβαια δεν είναι εχθρός η μοντέρνα ιατρική με την Αγιουρβέντα. Η Αγιουρβέντα βάζει ένα λίγο πιο δυναμικό πλαίσιο στο πώς βλέπεις τις ασθένειες. Αλλά είναι μόνο στις ασθένειες αυτό? Όχι. Ακόμα και στην υγεία μας όλοι, εκτός από διαφορετικά γονίδια, από σχήμα μύτης ή από χρώμα ματιών, έχουμε διαφορετικούς τρόπους δράσης. Ξέρετε, μερικοί άνθρωποι είναι πιο γρήγοροι, μερικοί είναι πιο υπομονετικοί, μερικοί είναι πιο αργοί, μερικοί σκέπτονται πιο γρήγορα. Και έτσι οι διαφορές αυτές στο πώς δρά ο οργανισμός μας και στην καθημερινότητα και στην ασθένεια είναι αυτό που λέμε ιδιοσυγκρασία. Και έτσι η ιδιοσυγκρασία δεν είναι απλά το σχήμα του σώματός μου, οι ουσίες που έχω, αλλά όλες οι ουσίες που έχω πώς δρούν όταν αλληλεπιδρώ με τη διατροφή μου, με την άσκηση, με τους ανθρώπους, με τον ύπνο, με το επάγγελμά μου. Και έτσι η έννοια της ιδιοσυγκρασίας είναι μια καθοριστική έννοια για να αποφασίσεις τι θα κάνεις με έναν άνθρωπο που όταν είναι υγιής να παραμείνει στην υγεία και όταν αρρωσταίνει να τον φέρεις πίσω στην υγεία. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Πάρτε ας πούμε μια βροχίτιδα. Τι είναι μια βροχίτιδα? Είναι μια κατάσταση που αυξάνεται η βλένη στους πνεύμονες. Αυτό θα το λέγαμε αυξάνεται η ενέργεια κάφα, η ενέργεια της γης και του νερού. Μπορεί να έχεις μια φλεγμονή
λευκά αιμοσφαίρια που τρέχουν στους πνεύμονες και έτσι αυξάνεται η ενέργεια πίτα, η φωτιά, μπορεί να έχεις πυρετό και επίσης έχεις και δυσκολία στην αναπνοή. Αλλάζει η ενέργεια βάτα, η κίνηση του αέρας πνεύμονές μας. Σαν τελείως κλασικός γιατρός, τι θα έκανα? Θα έδινα μερικά βλενολιτικά, να διαλυθεί η βλένα, θα έδινα βρόχοδιασταλικά να ανοίξουν οι πνεύμονες και επίσης αντιπυρετικά ή αντιβίωση για να ελαττώσω τη φλεγμονή. Σωστό βήμα, σωστό βήμα. Τι θα έκανα από πλευράς Ayurveda? Δύο πράγματα. Θα κοίταζα τη διατροφή του ασθενούς. Δηλαδή τα φαγητά που τρώνε επίσης έχουν ενέργειες μέσα τους. Η καυτή πιπεριά έχει ενέργεια πίτα. Το τυρί έχει ενέργεια κάφα. Εάν πει κανείς ότι τα μαρούλια, τα λάχανα, τα λαχανικά, οτιδήποτε είναι πικρό έχει ενέργεια βάτα. Και έτσι θα άλλαζα τη διατροφή για να ισορροπήσω την ενέργεια που έχει ο ασθενής. Ποια ενέργεια? Στους πνεύμονες. Εάν ο ασθενής μου έχει ένα κομπιούτερ συνέχεια μπροστά του και δεν αναπνέει κανονικά, δεν κινείται ο αέρας, θα του δίνω αναπνευστικές ασκήσεις, να ισορροπήσω το βάτα. Εάν ο ασθενής μου τρώει πάρα πολλά φαγητά, τα οποία του δίνουν βάρος στο σώμα, ελαττώνουν την απνοή επειδή αυξάνεται η βλένα του, θα ελάττωνα τα φαγητά του που αύξαναν το κάφα, θα ελάττωνα τα τυριά, τα γαλακτοκομικά, τα γλυκά, να ελαττώσω την κάφα. Εάν απ' την άλλη ο ασθενής μου συνέχεια εργάζεται, συνέχεια δουλεύει, καίει όλη την ενέργειά του στο νευρικό σύστημα και δεν μένει ενέργεια το νοσοποιητικό, θα του έλεγα να ξεκουραστεί, να ισορροπήσει η πίτα. Και έτσι, εκτός από την διαγνωστική που έχουμε στη μοντέρνα ιατρική και δίνουμε φάρμακα, στην Ayurveda λέμε ποια είναι η ιδιοσυγκρασία του ασθενούς σου, έχει πιο πολύ βάτα, πίτα ή κάφα, τι διαταράχθηκε από αυτές τις ενέργειες και πώς μπορούμε να το επανισορροπήσουμε. Και έτσι είναι σύμμαχοι. Ayurveda σου δίνει λίγα πιο πολλά όπλα σε σχέση με τη μοντέρνα ιατρική για να μπορέσεις να κάνεις και πιο σωστή προληπτική αγωγή και να βοηθήσεις και στην θεραπεία μιας ασθένειας. Αν ξεχάσουμε τις ασθένειες τώρα, στη διατροφή μας έχει σημασία τι ιδιοσυγκρασία έχω? Βεβαίως και έχει. Η κάθε ιδιοσυγκρασία έχει χαρακτηριστικά και έτσι αν έχεις ενέργεια βάτα περισσότερο, είσαι πιο λεπτός, κινείσαι πιο γρήγορα, έχεις πιο πολλές ιδέες, οι ρυθμοί στο σώμα σου δεν έχουν πάρα πολύ ακρίβεια, η περίοδος έρχεται ακανόνιστα, η όρεξή σου ανεβαίνει ακανόνιστα και έτσι αυτά είναι τα χαρακτηριστικά της ενέργειας βάτα. Έχεις πιο πολύ πίτα, όλα πλέον είναι πάρα πολύ ακριβή, η περίοδος είναι στην ώρα της, πεινάς κάθε μέρα στις 1 η ώρα, τα φαγητά πρέπει να είναι συγκεκριμένα, πρέπει να έχεις συγκεκριμένους ώρες ύπνου και ξύπνου. Έχεις ενέργεια κάφα, όλα είναι λίγο πιο αργά. Αντέχεις την πείνα, δεν χρειάζεται να φας συνέχεια. Έχεις ψυχολογικά πιο πολύ υπομονή. Έχεις τέτοιες ενέργειες που σε κρατάνε σταθερό. Πολύ πρακτικά για να καταλάβετε τι είναι οι ιδιοσυγκρασίες, χρησιμοποιούμε 3 παραδείγματα. Ο πίθηκος έχει πάρα πολύ αέρινη ενέργεια. Κινείται συνεχώς, σχεδόν άσκοπα. Ο τίγρης έχει ενέργεια φωτιάς, ενέργεια πίτα. Τα πάντα χαρακτηρίζονται από ακρίβεια. Ο ελέφαντας έχει ενέργεια κάφα, έχει σταθερότητα. Και έτσι, αν σκεφτείτε τους ανθρώπους, αν σκεφτείτε τους φίλους σας που γνωρίζετε, μερικοί άνθρωποι τρώνε πολύ φαγητό, δεν παχαίνουν. Σημαίνει έχουν πάρα πολύ γρήγορο μεταβολισμό, το καίνε. Μερικοί άνθρωποι τρώνε λίγο και παχαίνουν. Σημαίνει ο μεταβολισμός τους είναι τέτοιος που έχει πιο πολύ κάφα που τείνει να συγκρατεί συνέχεια ενέργεια και να την αποθηκεύει. Και μερικοί άνθρωποι ό,τι και να κάνουν μένουν λεπτοί, σαν τον πίθηκο. Εάν έχεις κάποια ιδιοσυγκρασία, πρέπει η διατροφή σου να είναι ισορροπημένη που να συντηρεί τις ενέργειες αυτές σε ισορροπία. Και τι σημαίνει ισορροπία? Ούτε περισσότερο από ό,τι χρειάζεται, ούτε λιγότερο από ό,τι χρειάζεται. Παράδειγμα, στην Ayurveda, όταν μιλάμε για τροφές, δεν μιλάμε απλώς για λιπίδια ή για πρωτεΐνες, μιλάμε για 6 γεύσεις. Έχουμε τη γλυκιά, την αλμυρή, την ξινή, την καυτή, την πικρή και τη στιφή γεύση. Αυτές οι γεύσεις μας επηρεάζουν ενεργειακά. Οπότε αυτά που πρέπει να τρώμε, ανάλογα με την ιδιοσυγκρασία μας, επηρεάζουν το βαθμό της ενέργειας που έχουμε μέσα μας. Είστε πάρα πολύ αδύνατος, έχετε πάρα πολύ αέρα, τρώτε πάρα πολλά ομά λαχανικά, δεν σας κάνει καλό. Είστε με ενέργεια κάφα, έχετε πιο πολύ βάρος, τρώτε πολλά γαλακτοκομικά, δεν σας κάνει καλό. Και έτσι αυτή είναι μια γενική ιδέα, δεν μπορείς
ιατρικά να δώσει συμβουλές με αυτόν τον τρόπο, γιατί στην ιατρική κοιτάζουμε εξετάσεις αίματος, κοιτάζουμε το ασβέστιο, τις πρωτεΐνες, όλες τις χημικές ουσίες πριν συμβουλεύσουμε κάποιον για διατροφή. Αλλά όπως λέω, η διατροφή δεν είναι απλώς οι χημικές ουσίες, είναι πώς μας επηρεάζουν ενεργειακά. Όχι μόνο η διατροφή, η συμπεριφορά μας στην ημέρα μέσα. Κάθε ώρα της ημέρας έχει άλλη ενέργεια. Άλλη ενέργεια έχει το πρωί που ξυπνάμε, που είναι ενέργεια κάφα, που όλα τα θέλουμε λίγο πιο ήσυχα, λίγο πιο γλυκά. Άλλη ενέργεια 10 με 2 το μεσημέρι, που θέλουμε να λύσουμε προβλήματα. Πεινάμε, θέλουμε να φάμε. Ενέργεια πίτα, φωτιάς. Άλλη ώρα 2 με 6 το απόγευμα, που όλοι κουραζόμαστε λίγο. Θέλουμε να ξεκουραστούμε. Η μέρα φαίνεται λίγο πιο dry, λίγο πιο ξερή. Ενέργεια βάτα. Και έτσι η Ayurveda έχει ένα σύστημα που συμβουλεύει στους ανθρώπους όταν είναι υγιείς τι να κάνουν για να είναι ισορροπημένες οι ενέργειές τους και έτσι με αυτόν τον τρόπο να μην αρρωσταίνουν. Εάν αρρωστήσουν, εκτός από τη διάγνωση που βάζεις, τι τους δημιούργησε αυτή την ασθένεια, γιατί η βασική ιδέα είναι ότι ειδικά στις χρόνιες ασθένειες αυτό που συμβαίνει είναι μια ενεργειακή διαταραχή προηγείται και μετά επηρεάζονται οι ιστοί. Και έτσι, αυτό που λέμε ολιστική ιατρική είναι η σύνδεση για εμένα του Ayurveda με τη μοντέρνα ιατρική. Όταν χρησιμοποιώ φυτά Ayurveda, θέλω να βεβαιωθώ ότι ένα καρδιογράφημα, μια εξέταση αίματος, μια μαγνητική τομογραφία μου δίνουν μια ακριβή διάγνωση ώστε να μπορώ να παρακολουθήσω οι αλλαγές που κάνω στη διατροφή ή τα φυτά που δίνω έχουν το επιθυμητό αποτέλεσμα στον ασθενή. Αυτό είναι ολιστική ιατρική. Ο συνδυασμός Ayurveda με μοντέρνα ιατρική με ένα σωστό τρόπο. Απ' την άλλη πλευρά, εκτός από χημικές ουσίες, αυτό που σήμερα επηρεάζει τους ανθρώπους είναι το στρες περισσότερο. Τι είναι το στρες? Είναι πολλαπλές επιλογές. Τι να κάνω, πώς να το κάνω, γιατί να το κάνω. Εκεί η Ayurveda προσφέρει επίσης μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα θεωρία. Λέει ότι ο νους μας, το παράγωγο του εγκεφάλου μας, έχει 3 ενέργειες πάλι. Έχει μια ενέργεια που τη λέμε sattva. Είναι η ενέργεια που παίρνω τα πάντα υπόψη μου όταν δρώ. Είναι η ενέργεια που λέει εμείς. Η ενέργεια που πραγματικά υπολογίζεις όχι μόνο εσένα, το συνάνθρωπό σου, το περιβάλλον. Κανονικά όταν δρούμε, ας έχουμε την τέλεια χολυστερίνη, ας έχουμε το τέλειο μυϊκό σύστημα, πρέπει η νοητική μας ενέργεια να απευθύνεται στην πραγματικότητα. Η δεύτερη ενέργεια, τη λέμε ράτζας, είναι κυρίως εγώ, είμαι εγώ που έχω περισσότερη σημασία. Βεβαίως υπάρχεις εσύ, αλλά κυρίως εγώ είμαι που υπερέχω. Αυτή η ενέργεια είναι πιο εγωιστική. Αργά ή γρήγορα θα φέρει πιο πολύ στρες. Και είναι και μια τρίτη ενέργεια νοητική που τη λέμε τάμας, η οποία είναι μόνο εγώ και κανείς άλλος. Και έτσι αυτή η ενέργεια είναι που θα έλεγα δημιουργεί όλα τα προβλήματα σήμερα, είτε είναι στον πλανήτη, είτε στη συμπεριφορά μας, είτε στη διαφθορά των θεσμών. Και έτσι η Ayurveda δίνει ένα σύστημα με 3 σωματικές ενέργειες, 3 ντόσας, βάτα, πίτα, κάφα. Ελέγχοντας αυτές τις ενέργειες, σου μιλάει για τη διατροφή που πρέπει να έχεις, τη συμπεριφορά που να έχεις για να είναι ισορροπημένες αυτές οι ενέργειες. Συν σου μιλάει για την ψυχολογία και το νου. Και σου λέει ναι με να έχεις ισορροπημένο σώμα, αλλά να έχεις και ισορροπημένη στάση απέναντι στη ζωή. Η στάση σου πρέπει να έχει σχέση με την αλήθεια και πρέπει να περιλαμβάνει όσους περισσότερους παράγοντες μπορείς. Και έτσι, αυτό είναι το σύνολο του Ayurveda. Είναι μια ολιστική αντιμετώπιση που παίρνει υπόψη σου διατροφή, συμπεριφορά ή άλλες τεχνικές που μπορεί να βοηθήσουν. Μπορεί να είναι γιόγκα ή διαλογισμός. Και με αυτόν τον τρόπο μπορεί να έχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα υγείας.